καλύτερα σκύπαρε αυτό το βίντεο. Αυτό το παιχνίδι είναι το Sky Trails. Βήμα 1. Παίρνεις το starter kit. Το basic μέρος είναι έτοιμο. Τώρα θα φτιάξουμε τα extreme πράγματα. Το ένα είναι ασανσέρ, λούπα, θα γυρνάει τούμπα ολόκληρο και εδώ θα βαράει κιόλας. Τώρα ο αστροναύτης θα ακολουθεί όλη τη διαδρομή και όταν θα φτάνει στο πάτωμα θα εκτοξεύεται πάνω. Γενικά οι οδηγίες είναι πάρα πολύ εύκολες. Ναι! Τώρα ήρθε η ώρα της σύνδεσης. Έτοιμο. Το τελικό σχέδιο που θα κάνει όλη τη δουλειά είναι αυτό εδώ. Hey, let's go! Πάμε να το συνδέσουμε και να φτιάξουμε τα άλλα. Πρώτη μεγάλη δοκιμή. Let's go! Bro! Είναι actually τέλειο. Βάλαμε και τη λούπα. Και τώρα το πώς θα τελειώνει. Track blaster, ο στόχος. Μπαίνει εδώ μέσα. Έλα με αυτό στο χέρι. Μπαίνει μέσα. Το σουτάρει. Έτσι. Βάζουμε άλλη μια βάση κάτω. Η στιγμή της αλήθειας. Εάν πετύχει αυτό, θα είμαι πολύ χαρούμενος με τη ζωή μου. 3, 2, 1. Όπα, πρώτο πέτυχε. Πάμε σαν σερ. Πέτυχε. Το πέτυχε bro, first try. Το πέτυχε actually. Δες εδώ εντωμεταξύ. Αν δεν